καλύτερη είδηση. Τώρα έρχεται η είδηση του Art μας, που είναι καινούργια συμμετοχή μας, ο μαχητής λοιπόν, μας στα πράσινα. New entry. Θέλω να ευχαριστήσω τα παιδιά στο Twitter, γιατί χτες έκανα μια αναρτήση ότι βοηθήστε να δείξουμε ένα ωραίο βιντεάκι. Και στείλανε πολλά και επιλέξαμε ένα ντοκουμέντο. Κάνατε και επιτροπή. Υπήρχε. Αυτό το βίντεο που θα δείτε είναι ντοκουμέντο. Yeah. Θα με βρίσουν δύο κυρίες σήμερα. Ελπίζω όχι οι δύο που είναι δίπλα σου. Η Μιμή Ντενίση και η Άννα Βύση. Γιατί το λέω. Πριν 25 χρόνια, η Μιμή Ντενίση ήταν παρουσιάστρια στην ENED. Το ξέρατε? Όχι. Και έπαιρνε συνέντευξη από την τότε άγνωστη Άννα Βύση. Η εικόνα μιλάει από μόνη της. Για να δώσε. Για να το δούμε. Κοντά μας μια πολύ αγαπημένη σας τραγουδίστρια, την Άννα Βύση. Άννα, σε ευχαριστούμε που ήρθες στην εκπομπή μας και εγώ σας ευχαριστώ. Πώς ξεκίνησες? Με τα πόδια. Το ξεκίνησε εγώ, αλλά ρωτάω πάντα, δεν θα το ξέρεις, για την αφετηρία ενός καλλιτέχνη και για το πώς σκέφτηκε να γίνει τραγουδιστής. Θα έλεγα πως ξεκίνησα πάρα πολύ απλά, ξεκάθαρα και σωστά. Δεν δυσκολεύτηκα πάρα πολύ, όπως ίσως δυσκολεύονται πάρα πολύ νέοι καλλιτέχνες και έτσι τους νοιάζομαι και πολλές φορές τους σκέφτομαι και συνορίζομαι τα προβλήματά τους. Και είναι αλήθεια πάρα πολύ δύσκολο, ειδικά όσο περνάει ο καιρός, να μπεις αυτή τη δουλειά και να στεριώσεις και να ξεκινήσεις σωστά, προσανατολισμένα, να ξέρεις τι θέλεις και συγχρόνως να πετύχεις. Είναι πάρα πολλά πράγματα που απασχολούν. Σίγουρα ήθελες από μικρή να γίνεις τραγουδίστρια, γιατί ξεκίνησες και πολύ μικρή. Από 3 χρονών θα έλεγα. Είναι ένα σίγουρο. Παιδιά, κοίτα τι ξέθαψες. Μετά τα ψάρια μου είναι καλύτερα. Η αλήθεια είναι ότι εκτός ότι η εικόνα είναι συγκλονιστική. Είναι ντοκουμέντο. Υπηρεσία ενόπλων δυνάμεων, δηλαδή φοβερό, έτσι. Το βρήκες. Σου λέω από το Twitter μου το στείλανε. Πραγματικά. Το στείλανε οι φανάτικοι. Οι φανάτικοι. Παιδιά, έχει επιτελείο χιλιάδων ακόμα ο Art. Καλά κάνεις και δεν συμμετέχεις στις άλλες μέρες, γιατί δεν. Είδατε το κουμέντο που σίγουρα θα μας βρίζουν, γιατί με το look αυτό, με το ασπρόμαυρο. Γιατί, κοίτα, η Βύση δεν έχει κανένα λόγο να σε βρίζει, είναι πανέμορφη, έτσι, 25 χρόνια πριν. Άσε που αυτά που έλεγε 25 χρόνια πριν, παιδιά, είναι σαν να τα έλεγε τώρα, έτσι. Τότε είχε βγάλει καμία επιτυχία, πότε ήταν αυτό? Τότε, αν θυμόμαστε καλά, είναι, όχι, τι 85. Ούτε. Το 80 είχε βγει το 12. 78. Αυτό είναι εποχή Νταλάρα, πιο πριν, είναι εποχή Γιώργου Νταλάρα. Μας κάνουμε απόψε μια αναρχή, κάπως έτσι. Κάποια τραγούδια. Μπράβο. Συγχαρητήρια, Art. Μπράβο. Και να μην κερδίσω, η εικόνα μίλησε από μόνη της. Καριές μας. Λοιπόν, τώρα έχουμε τη χαρά, μπορεί να μην είναι εδώ στο πλατό κοντά μας, αλλά αυτός που θα ψηφίσει είναι ο Χάρης Ολυμπιδάκης. Καλημέρα, Χάρη. Καλημέρα, τι κάνετε? Καλά έφυγες, πήγες στην Κύπρο και εδώ σε έχουμε και από την Κύπρο. Αφού είναι Κύπρο θα ψηφίσει την Άννα που είναι από την Κύπρο. Σταμάτα να διαβάζεις. Βρε Βρούτε και εσύ ακόμη. Πες τα, βρε Χάρη μου. Μου κάνεις πόλεμο και από εκεί. Πώς θα περνάς στην Κύπρο, τι καιρό έχει εκεί? Έχει καταπληκτικό καιρό, εγώ σηκώθηκα 7 παρατέρα το πρωί για να δω παντάμψη αυτού που ήθελα. Επειδή παίζει επανάληψη εδώ η Μαντάμ Σουσού, εδώ η εκπομπή με το που τελειώνει στην Ελλάδα τη βλέπω σε επανάληψη εδώ μέσα από το σύστημα TV. Αλλά σας έβλεπα μέσα στο ίντερνετ. Και έχω να κάνω, λοιπόν, πριν πίσω θέλω να κάνω ένα σχόλιο για τις πτήσεις. Ναι. Για πες. Λοιπόν, κατά σχόλια τώρα. Πολλά πρόβλημα. Βλέπω πώς είναι τηλεοπτικά να παίξεις πραγματικά τραγικές πτήσεις. Λοιπόν, από τηλέφωνο βγάζει το άκτι του. Η αλήθεια είναι ότι είτε είσαι εδώ είτε δεν είσαι, είναι το ίδιο πράγμα. Το ένα και το αυτό. Και που θα βγει. Από το να είμαι εκεί και να σε ακούω όλη την ώρα να μου τη λες. Χάρη, επειδή είσαι ένα χρόνο στήριξε. Χάρη, ξέρεις. Λοιπόν, ο Σπύρος έκανε πάρα πολύ καλή δουλειά, αλλά δεν μπορώ από την Κύπρο που είμαι να πάω υπέρ της παράγκας, δεν υπάρχει περίπτωση. Και σε τι λοιπόν, θα κάνεις. Η Έλενα είναι θεά, έκανε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια, μου πήρε την είδηση της Δευτέρας που είχαμε αυτά με τα ψάρια κίγας, άρα δεν μπορώ να την ψηφίσω. Ναι. Χαρούλη. Λοιπόν, η Εύη μας, μόνο που άκουσα να μιλάει για τον Τερλέγκα, ενώ ξέρω ότι στο σπίτι της ακούει Τερλέγκα και την Γκρέη. Και στα νήσι. Δεν υπάρχει περίπτωση να ψηφίσω. Οπότε. Λόγω Άννα Βύση και λόγω συναδελφή. Μπράβο! Έλα, Άρτ. Τον Άρτ. Για την Ανούλα! Για την Ανούλα! Άρτ. Βλέπεις τι γίνεται η παράκα, πώς αλλάζει. Έλα, το σήκω, βρε. Δεν πειράζει. Δεν καλύπτει το δάχτυλο.
Πάμε λίγο στην Άνση. Ευχαριστούμε, Χαρούλη. Να είσαι καλά. Συγχαρητήρια στον Άνση. Με το καλό να γυρίσει. Κάτσε εκεί καμιά εβδομάδα. Πάμε γρήγορα, γρήγορα στο εξωτερικό μας δελτίο. Όπου είναι. Καλά, μην πέφτει καυσικιά. Σε κάτσε εκεί μαζί μας. Πάμε στην Άνση.